Η εκδήλωση που πραγματοποιεί η κομματική οργάνωση Αττικής κάθε χρόνο για Έλληνες και μετανάστες εργάτες και εργάτριες, για τις οικογένειες και τα παιδιά τους, δεν είναι επαιτειακή ούτε συμβολική. Αποτελεί κορύφωση και νέα αφετηρία για την κοινή πάλη Ελλήνων και μεταναστών ενάντια στον κοινό εχθρό τον υπεριαλισμό, για τη φιλία και την αλληλεγγύη των λαών, όπως τονίζει το σύνθημα του φετινού φεστιβάλ. Το ΚΚΕ, κόμμα βαθιά πατριωτικό και διεθνιστικό, πάντα βρισκόταν και βρίσκεται αλληλέγγυο στους λαούς που αγωνίζονται, πάντα ήταν και θα είναι στο πλευρό των κυνηγημένων και κατατρεχμένων των βασανισμένων ανθρώπων. Είμαστε δίπλα και μαζί με τους μετανάστες, τους πρόσφυγες που βρίσκονται στη χώρα μας, οι περισσότεροι ζώντας μέσα σε άθλιες συνθήκες, κυνηγημένοι από τη φτώχεια και τους πολέμους, δουλεύοντας σε δύσκολες και σκληρές δουλειές, κάτω από καθεστώς σκληρής εκμετάλλευσης, με χαμηλά μεροκάματα, χωρίς ασφάλιση και δικαιώματα, σε άθλιες κατοικίες και παραπήγματα, πολλοί χωρίς άδειες παραμονής. Σε αυτές τις συνθήκες, εκτεθειμένοι στη ζέστη και στο κρύο, χωρίς στοιχειώδες συνθήκες υγιεινής, εργάζονται χιλιάδες άνθρωποι από το πρωί ως τη νύχτα, όπως στη Μανολάδα που πρόσφατα έμειναν άστεγοι μετά την πυρκαγιά που έκανε στάχτη τις καλύβες που έμεναν. Εργάτες γης, εργαζόμενοι σε βιομηχανίες τροφίμων, στον νηματισμό, στην ανακύκλωση, στον τουρισμό, βρίσκονται πολλαπτά εκτεθειμένοι στην εργοδοτική, κρατική και βασιστική βία και καταστολή. Τώρα βρίσκονται εκτεθειμένοι στην πανδημία, αφού η κυβέρνηση δεν πήρε κανένα μέτρο για την προστασία τους. Επιπλέον, χιλιάδες πρόσφυγες σχετούνται σε άσυλο, εγκλωβισμένοι και φυλακισμένοι στα hot spots και τους καταβλισμούς της αθλειότητας, χωρίς μέτρα στήριξης, αναγνωρισμένοι πρόσφυγες που η κυβέρνηση πετάει στον δρόμο. Το ΚΚΕ δεν διαχώρισε και δεν διαχωρίζει τους εργάτες στα λαϊκά στρώματα με βάση την εθνική τους καταγωγή. Οι εθνικοί, θρησκευτικοί και λοιποί διαχωρισμοί δεν συμφέρουν τους λαούς, αλλά τους εκμεταλλευτές τους. Καταγγέλουμε τους αντιδραστικούς διαχωρισμούς μεταξύ προσφύγων και μεταναστών που επιβάλλουν η Ευρωπαϊκή Ένωση και η κυβέρνηση, την προπαγάνδα ότι οι περισσότεροι που έρχονται πλέον στην Ελλάδα είναι μετανάστες, δηλαδή άνθρωποι χωρίς δικαιώματα που μπορούν να τους εκμεταλλεύονται ασίδοντα, να τους κρατούν φυλακισμένους. Αγαπητοί σύντροφοι και φίλοι, η μετανάστευση δεν αποτελεί καινούριο φαινόμενο. Είναι τόσο παλιό όσο ανθρώπινη ιστορία. Αυτό το φαινόμενο πήρε μεγάλες διαστάσεις το τελευταίο τέταρτο του προηγούμενου αιώνα. Σημείωσε σημαντική αύξηση από τη δεκαετία του 1990 και μετά, γιατί αυτή η περίοδος σημαδεύτηκε από τις ανατροπές σοσιαλιστικών χωρών και την ένταση της υπεριαλιστικής βαρβαρότητας, από τις υπεριαλιστικές επεμβάσεις στα Βαλκάνια και σε χώρες της πρώην Σοβιετικής Ένωσης. Αυξήθηκε ξανά τα τελευταία χρόνια λόγω των υπεριαλιστικών επεμβάσεων και πολέμων σε μια σειρά χώρες στη Μέση Ανατολή, στη Βόρεια Αφρική και αλλού. Όπως σε όλο τον κόσμο, έτσι και στην Ελλάδα, η μετανάστευση δεν είναι καινούριο φαινόμενο. Είναι συνυφασμένη με διάφορες φάσεις της ιστορίας της. Όπως έχει καταγραφεί, 400-500 Μανιάτες μαζί με άλλους 900 Ιταλούς και άλλους υπήρξαν το 1768 από τους πρώτους κατοίκους της Φλόριδας στην Αμερική. Οι πρώτοι Έλληνες μετανάστες στη Νότια Αφρική έφτασαν περίπου το 1840 έως το 1859, ενώ μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο μετανάστευσαν πολύ περισσότεροι. Κατά την περίοδο 1860-1880, οι Έλληνες μετανάστες αποτελούσαν σοβαρό τμήμα της εργατικής τάξης της Αιγύπτου και του Σουδάν. Μετά τον πόλεμο του 1898, η κυβέρνηση Θεοτόκη ενίσχυσε τη μετανάστευση στην Αμερική για να πετύχει τη λεγόμενη αποσυμφόρηση. Αυτή την περίοδο, από την Ελλάδα στην Αμερική, υπολογίζονται σε πάνω από 300.000 οι μετανάστες, από τους οποίους η συντηρητική τους πλειοψηφία ήταν παράνομοι μετανάστες. Νέο κύμα μαζικής μετανάστευσης από την Ελλάδα ξεκινά μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο προς την Αυστραλία, την Αμερική, τον Καναδά, σε χώρες της Αφρικής και στη Δυτική Ευρώπη, στη Γερμανία, το Βέλγιο, την Ολλανδία, τη Σουηδία και αλλού. Σε αυτά τα χρόνια, χιλιάδες ήταν και οι πολιτικοί πρόσφυγες, κομμουνιστές και άλλοι αγωνιστές που κατέφυγαν κυρίως στις πρώην σοσιαλιστικές χώρες αλλά και σε άλλες χώρες για να γλιτώσουν από τις διώξεις, τις εκτοπίσεις, τα βασανιστήρια και τις εκτελέσεις του ελληνικού αστικού κράτους. Τα τελευταία χρόνια, χιλιάδες Έλληνες μετανάστευσαν, από τους οποίους πολλοί είναι απόφοιτοι των διάφορων σχολών πανεπιστημίων, όχι γιατί τους πήραν
οι μετανάστες γιατροί, δικηγόροι και μηχανικοί τη δουλειά, αλλά λόγω της καπιταλιστικής κρίσης, της φτώχειας και της δυστυχίας. Η αστική τάξη, που θεωρούσε και θεωρεί ευλογία τη μετανάστευση των Ελλήνων, το ίδιο θεωρεί και θεωρούσε και τους μετανάστες που έρχονταν στην Ελλάδα. Τα παλιότερα χρόνια, στελέχη των κυβερνήσεων έλεγαν: «Είναι ευλογία Θεού οι μετανάστες. Τους χρειαζόμαστε γιατί δουλεύουν με το 1/3 του μεροκάματου του Έλληνα, γιατί δεν μπορούν να κάνουν απεργία, δεν μπορούν να κάνουν σωματεία, δεν μπορούν να κάνουν τίποτα». Άλλοι έλεγαν ότι αν έρθουν στην πατρίδα, η μητέρα πατρίδα θα τους βοηθήσει. Το τι έγινε μετά το γνωρίζουμε. Όλοι αυτοί στη συνέχεια αποτέλεσαν φτηνή εργατική δύναμη στα μεγάλα έργα και τη μεγάλη ιδέα των Ολυμπιακών Αγώνων, στις πιο σκληρές δουλειές, αντικείμενο ρατσιστικών επιθέσεων και εθνικιστικών χλεβασμών. Αντιπαλεύουμε τον εθνικισμό, τον ρατσισμό και τον φασισμό που καλλιεργούν το μίσος μεταξύ εργαζομένων διαφορετικής εθνικής προέλευσης για να μένουν στο απειρόβλητο τα συμφέροντα των αστικών τάξεων, για να εξαπολύονται οι υπεραλληστικοί πόλεμοι, για να επαναχαράσσονται σύνορα με το αίμα των λαών. Αντιπαλεύουμε και τον κοσμοπολιτισμό του κεφαλαίου και τους εκπροσώπους του, που από τη μία εμφανίζεται ως κυνηγός κεφαλών και από την άλλη αναζητεί φτηνά εργατικά χέρια μεταξύ των μεταναστών και των προσφύγων. Το νέο σύμφωνο του ΟΗΕ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τη μετανάστευση αποτελούν ύμνο που ρυθμίζεται ανάλογα με τις ανάγκες των μονοπωλίων. Απευθυνόμαστε στους μετανάστες και τις μετανάστριες, στους πρόσφυγες, τους καλούμε να πάρουν μέρος στη ζωή και τη δράση των σωματείων, των μαζικών οργανώσεων, να έρθουν σε επαφή με το εργατικό, λαϊκό και νεολαϊστικό κίνημα, να παλέψουν μαζί με τους Έλληνες συναδέλφους τους για να πάρθουν πίσω όλα τα αντεργατικά μέτρα για τα δικαιώματα και τις ανάγκες τους, για να δυναμώσει ο αγώνας ενάντια στους υπεραλληστικούς πολέμους. Τους καλούμε να ακολουθήσουν το παράδειγμα των εργατών γης στο κάτω σούλι του Μαραθώνα, που μαζί με το συνδικάτο τους και το εργατικό κέντρο Λαυρίου, μετά από τριήμερη απεργία και με σύνθημα Έλληνες και ξένοι εργάτες ενωμένοι, πέτυχαν αύξηση κατά μέσο όρο 20% στα μεροκάματα. Απευθυνόμαστε από καρδιάς στους εργάτες γης του Μαραθώνα και χαιρετίζουμε τον αγώνα τους. Μαζί, Έλληνες, μετανάστες και πρόσφυγες, να παλέψουμε και για τα ιδιαίτερα προβλήματά τους, όπως για άδειες παραμονής μακροχρόνιες χωρίς παράβολα, πρόστιμα και καθυστερήσεις. Καμία διάκριση στα εργασιακά, ασφαλιστικά, συνταξιδοτικά, υγειονομικά, προνοιακά κλπ. Δικαιώματα. Καθολική πρόσβαση στη δημόσια εκπαίδευση, τάξεις υποδοχής και ειδικά εκπαιδευτικά εργαλεία, ειδικά μέτρα για τη διευκόλυνση της εκπαίδευσης. Νομιμοποίηση των μεταναστών που ζουν υπό καθεστώς παρατυπίας. Ειδική μέρημνα για την κατάσταση παρατυπίας, στην οποία βρίσκεται το 40% των μεταναστριών που ασχολούνται σε εσωτερικές οικιακές εργασίες. Να αντιμετωπιστεί άμεσα, με σύναψη διακρατικών συμφωνιών, η άργηση των ασφαλιστικών ταμείων να στείλουν τις συντάξεις της χώρας καταγωγής χιλιάδων συνταξιούχων μεταναστών. Κανένας πρόσφυγας στο δρόμο. Να παρθούν άμεσα μέτρα στήριξης των αναγνωρισμένων προσφύγων στη στέγαση, στην εκπαίδευση, στην πρόσβαση, στην εργασία και την κοινωνική ζωή. Για διευκόλυνση των οικογενειακών επανενώσεων, είτε αυτές αφορούν τη μετάβαση σε άλλα κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είτε στην πρόσκληση μελών οικογένειας από τις χώρες καταγωγής. Άμεση οικογενειακή επανένωση των ασυνόδευτων ανηλίκων μεταναστών και προσφύγων με τις οικογένειές τους που βρίσκονται σε άλλα κράτη μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Απευθυνόμαστε ιδιαίτερα στους μετανάστες και στους πρόσφυγες και τους καλούμε να γνωρίσουν την ιστορία, την ιδεολογία και τη δράση του ΚΚΕ που παλεύει για την ανατροπή της καπιταλιστικής βαρβαρότητας για τον σοσιαλισμό-κομμουνισμό. Αγαπητοί φίλοι και σύντροφοι, πριν λίγες μέρες ολοκληρώθηκαν οι διαδικασίες του 21ου Συνεδρίου του ΚΚΕ μετά από μία πεντάμινη συζήτηση σε όλο το κόμμα και την ΚΝΕ, χωρίς να λυπηθούμε χρόνο, για να γίνει και έγινε μία ουσιαστική συζήτηση για να ανεβάσουμε το κόμμα ακόμα ψηλότερα, για να ανταποκριθούμε σε νέα μεγάλα καθήκοντα και υψηλούς στόχους, για να κάνουμε πράξη το σύνθημα του Συνεδρίου για ένα ακόμα πιο δυνατό ΚΚΕ, νου, καρδιά, οργανωτή της εργατικής πάλης για τον σοσιαλισμό. Στόχος μας είναι το κόμμα, η ΚΝΕ, να δυναμώσουμε ιδεολογικά, πολιτικά, ώστε να αντιμετωπίσουμε με επάρκεια τις απαιτήσεις διεξαγωγής ταξικής πάλης στις σημερινές συνθήκες, στο νέο περιβάλλον όσον αφορά όλο τον κόσμο και ασφαλώς τη χώρα μας.
Πατάμε στη συλλογικά επεξεργασμένη πείρα των προηγούμενων δεκαετιών για να αντιστοιχίσουμε ουσιαστικά και πραγματικά το περιεχόμενο των κατευθύνσεων και των στόχων μας, πατώντας τη θεωρία μας, αλλά και στην πρακτική εφαρμογή των καθηκόντων στην καθημερινή λειτουργία και δράση. Είμαστε αποφασισμένοι να μετρήσουμε βήματα στην οργάνωση της εργατικής τάξης, των μεταναστών ως βασικό στοιχείο της, των αυτοαπασχολούμενων, των αγροτών, των νέων και των γυναικών, στα σωματεία, στους συλλόγους, τους φορείς τους, για την ανάπτυξη της πάλης σε αντιμονοπωλιακή αντικαπιταλιστική κατεύθυνση, στην προώθηση του συντονισμού της δράσης τους, της αλληλεγγύης, της κοινωνικής συμμαχίας. Επιδιώκουμε να κλιμακώνουμε την πάλη, να περνάμε στην αντεπίθεση, οι αγώνες και ο συντονισμός της πάλης να μετατρέπονται στην πορεία σε ένα νέο πανελλαδικό συντονισμένο κίνημα της εργατικής τάξης και των συμμάχων της, όσο γίνεται πιο μαζικό, εδρεωμένο στους τόπους δουλειάς, σε κλάδους, σε κάθε περιοχή, με αντιμονοπωλιακή αντικαπιταλιστική κατεύθυνση ενάντια στο ΝΑΤΟ και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ένα τέτοιο κίνημα, πανελλαδικό και διεθνιστικό ταυτόχρονα, μπορεί να εγγυηθεί μόνο το ΚΚΕ με τη δράση του ως καθοδηγητική δύναμη για την ανατροπή, για το άνοιγμα του δρόμου, για τον σοσιαλισμό. Στόχος μας είναι τα επόμενα χρόνια να διευρύνουμε αποφασιστικά τους δεσμούς μας με πλατιές εργατικές λαϊκές δυνάμεις, με την πιο ενεργή συμμετοχή και δράση τους μέσα στο εργατικό λαϊκό κίνημα, αλλά και την ένταξή τους στο δραστήριο και ενεργό περίγυρο του ΚΚΕ, με τη συμβολή τους σε όλες τις μεγάλες κοινωνικές και πολιτικές μάχες που έχουμε μπροστά μας τα επόμενα χρόνια. Οι αποφάσεις του 21ου Συνεδρίου που θα κυκλοφορήσουν με το ριζοσπάστη το Σαββατοκύριακο που μας έρχεται δεν αφορούν μόνο τους κομμουνιστές. Αφορούν όλη την εργατική τάξη, την νεολαία, τους μετανάστες. Αφορούν όλους αυτούς που στενάζουν μέσα σε αυτό το σάπιο καπιταλιστικό σύστημα που φορτώνει βάσανα, φτώχεια, ανεργία, πολέμους στους λαούς. Πολλοί βέβαια, πρόθυμοι και εξαγορασμένοι υπερασπιστές της βαρβαρότητας, λένε ότι οι ιδέες και η σκοπή του ΚΚΕ δεν είναι σήμερα όριμοι, δεν είναι ρεαλιστικοί, δεν απαντούν στις σημερινές ανάγκες. Άλλοι πάλι, ότι αυτά που λέμε δεν μπορούν να γίνουν, ότι ο σοσιαλισμός απέτυχε. Άλλοι, ότι το ΚΚΕ έχει μείνει πίσω και δεν εξυγχρονίζεται, ότι δεν μπορεί να παρακολουθήσει την εποχή, είναι αναχρονιστικό και άλλα παρόμοια. Δεν πρόκειται για καλοπροαίρετες απόψεις, ούτε για ειλικρινείς προβληματισμούς. Ίσως απλοί άνθρωποι να επηρεάζονται. Δεν είναι όμως δικές τους απόψεις. Είναι εχθρικές και ύπουλες επιθέσεις. Γιατί ποιοι αλήθεια ζημιώνονται, ποιοι θα χάσουν από τον σοσιαλισμό, ποιος φοβάται αυτή την προοπτική, μόνο όσοι χάσουν τα προνόμια που έχουν. Μόνο αυτοί που θέλουν να μην χάσουν το προνόμιο να ζουν από τη δουλειά των άλλων. Μόνο αυτοί που θέλουν το λαό με σκυμμένο το κεφάλι, φοβισμένο, για να μπορούν να συνεχίσουν να τον εκμεταλλεύονται συνεχώς. Θέλουν να κρύψουν τη μεγάλη αλήθεια, ότι το σύστημα αυτό που στηρίζει και υπερασπίζεται με νύχια και με δόντια την ατομική ιδιοκτησία των λίγων και το κέρδος από την εκμετάλλευση της δουλειάς των πολλών, είναι σε πλήρη αντίθεση με τις ανάγκες αυτών που πραγματικά παράγουν, των εργαζόμενων, με τις ανάγκες της κοινωνίας, δεν έχει μέλλον. Τι μεγαλύτερη απόδειξη από αυτό που ζούμε τον τελευταίο χρόνο με την εμφάνιση της πανδημίας, με την κατάρρευση των συστημάτων υγείας, την ίδια στιγμή που οι ιδιοκτήτες προϊόντων υγείας θησαυρίζουν πάνω στον πόνο εκατομμυρίων ανθρώπων. Την ίδια στιγμή που η εξέλιξη της επιστήμης και της τεχνολογίας δίνουν την δυνατότητα να υπάρχει πρόβλεψη για την εμφάνιση πανδημιών και τα απαραίτητα μέτρα για να προφυλάσσονται και να θεραπεύονται οι άνθρωποι, μειώνοντας τις απώλειες σε ανθρώπινες ζωές, στο έδαφος των αργών ρυθμών και της μεγάλης ανισομετρίας στους εμβολιασμούς, όπως και της απουσίας ουσιαστικών μέτρων προστασίας των λαών, συνεχίζεται η εξάπλωση της πανδημίας σε όλο τον κόσμο, με τους θανάτους επίσημα καταγεγραμμένους να είναι τουλάχιστον 4 εκατομμύρια άνθρωποι. Τι μεγαλύτερη απόδειξη από το γεγονός ότι σε μισό χρόνο από την έναρξη των εμβολιασμών, μόλις λίγο πάνω από 3 δισεκατομμύρια δόσεις έχουν χορηγηθεί σε όλο τον παγκόσμιο πληθυσμό, με τεράστιες ανισότητες μεταξύ των κρατών, προϊόν σφοδρών γεωπολιτικών και οικονομικών ενδοεμπεριαλιστικών ανταγωνισμών, καθώς τα εμβόλια είναι πηγή κέρδους και όχι κοινωνικό αγαθό για την προστασία της ανθρώπινης ζωής. Αγαπητοί σύντροφοι και φίλοι, από όλες τις πτυχές της ανθρώπινης δραστηριότητας και όλα τα πεδία της ανθρώπινης ζωής, ο καπιταλισμός δεν είναι παρά ένα σύστημα που σαπίζει, παρασιτικό και αντιδραστικό σε όλες τις εκδηλώσεις
Και όπου δεν υπάρχει αντίσταση, δεν λογαριάζει ούτε την ανθρώπινη ζωή. Αλλά και όταν δεν μπορεί με άλλο τρόπο να υπερασπιστεί τα ληστρικά του συμφέροντα, καταφεύγει σε ανοιχτό πόλεμο. Σήμερα, μπροστά μας εκδηλώνονται όλες οι ανισότητες, ενώ καταρρίπτονται όλες οι θεωρίες, όπως η συμβολή της παγκοσμιοποίησης στην άρνηση των ανισοτήτων, της θεωρίας της Ευρώπης στο κοινού σπιτιού των λαών, που θα εξασφαλίσει ειρήνη και ευημερία, θεωρίες που το σύνολο του πολιτικού κόσμου έχει υιοθετήσει. Ακριβώς επειδή αυτή η θεωρία της εξασφάλισης ειρήνης και παγκόσμιας ευημερίας έχει καταρρεύσει, καθώς οι όξεις των ανταγωνισμών και αντιθέσεων μεταξύ των καπιταλιστών ουδέπεν τελείωσαν, γι' αυτό και παρουσιάζουν το μεταναστευτικό σαν να έπεσε από τον ουρανό και τους χιλιάδες πρόσφυγες και μετανάστες σαν να προέκυψαν από το πουθενά. Λες και κάποιος εγκαταλείπει το σπίτι και τη χώρα του από χόμπι, λες και δεν είναι ο κίνδυνος, η απελπισία, η ελπίδα για μια καλύτερη ζωή κάπου αλλού. Λες και δεν υπάρχει κάποια ανωτέρα βία για έναν άνθρωπο που αποφασίζει να εγκαταλείψει την πατρίδα του, να περιπλανηθεί με την οικογένειά του για μια καλύτερη και ασφαλέστερη ζωή. Η προσφυγιά και η μετανάστευση δεν είναι τίποτε άλλο παρά από το αποτέλεσμα της στιγνής εκμετάλλευσης, της φτώχειας, του πολέμου που προκαλείται μέσω του αδυσόπιτου ανταγωνισμού με μοναδικό στόχο το μοίρασμα και τον έλεγχο των αγορών, εδαφών και πλουτοπαραγωγικών πηγών. Μόνο την τελευταία δεκαετία να δει κανείς, οι υπεραλιστικές επεμβάσεις των ΗΠΑ, του ΝΑΤΟ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που ξεκίνησαν το 2010 με τον τίτλο «Αραβική Άνοιξη στη Βόρεια Αφρική», αξιοποιώντας τη λαϊκή δυσαρέσκεια για να προκαλέσουν αλλαγές ευθυγραμμισμένες με τα συμφέροντά τους στην περιοχή. Στη συνέχεια, το 2011 ήταν σειρά της Λιβύης να δοκιμάσει την υπεραλιστική άνοιξη, προκαλώντας φωνικές συγκρούσεις, δημιουργώντας τεράστια σκλαβοπάζαρα. Το 2011 ο πόλεμος στη Συρία, σε άλλες χώρες, στην Τινησία, στην Αλγερία, στο Μάλι, στο Νίγηρα. Το 2012 στην Κεντροαφρικανική Δημοκρατία, στην Ακτή Ελεφαντοστού, στην Ιγυρία. Το 2015 στην Ιεμένη, από το 1990 στη Σομαλία, η φωνική μηχανή του Ισραήλ ενάντια στους Παλαιστινίους και αλλού. Αυτή είναι η σύγχρονη πραγματικότητα, το ομό πρόσωπο του υπεριαλισμού που μπροστά στα συμφέροντα των μονοπωλίων δεν υπελογίζει τίποτα. Οι ΗΠΑ και το ΝΑΤΟ προχωρούν σε επεμβάσεις, προκαλούν την αποσταθεροποίηση, καθώς ανταγωνίζονται δυνάμεις όπως η Κίνα ή η Ρωσία για τον έλεγχο ενεργειακών πηγών, εδαφών και οδικών μεταφορών. Αυτός ο ανταγωνισμός δεν είναι συγκυριακός. Αντίθετα, μάλιστα, καθώς διεξάγεται μέσα στις συνθήκες κρίσης, η υποχώρηση των θέσεων των ΗΠΑ προς όφελος της Κίνας στη διεθνή οικονομία θα ενταθεί. Μέσα σε αυτά τα πλαίσια, κάθε αστική κυβέρνηση προσπαθεί να διασφαλίσει και να προωθήσει τα συμφέροντα της εγχώριας αστικής τάξης, τόσο διπλωματικά αλλά και στρατιωτικά. Μέσα σε αυτά τα πλαίσια των ανταγωνισμών, η εμπλοκή της χώρας μας στους υπεριαλιστικούς σχεδιασμούς χρησιμοποιείται ως στοιχείο καθησύχασης του λαού, ότι δήθεν θα ανταμυφθεί για το όποιο κόστος, καθώς έτσι εξασφαλίζεται η ειρήνη και η ασφάλεια, ότι έτσι θα έρθουν επενδύσεις και άλλα. Η ουσία όμως βρίσκεται αλλού και είναι η επιδίωξη της ελληνικής αστικής τάξης να αναβαθμίσει τη θέση της στο παζάρι που γίνεται στην περιοχή. Φαίνεται πολύ πιο καθαρά η επιθετική στάση της ελληνικής άρχουσας τάξης, που έχει στόχο την αναβάθμιση και τη συμμετοχή της στη Λία και τη Μυρωσιά, που μπορεί να φέρει και υποχώρηση στα κυριαρχικά δικαιώματα στα πλαίσια του υπεριαλιστικού συμβιβασμού. Η επιθετικότητα της ελληνικής αστικής τάξης γίνεται καθαρή, καθώς πλέον φέτος είναι στην πρώτη θέση στις συνατοικές δαπάνες, ξεπερνώντας τη ΣΥΠΑ ως ποσοστό του ΑΕΠ, τη στιγμή που ο λαός μας στερείται πολλά. Η συμμετοχή των ενόπλων δυνάμεων εκτός συνόρων, η επιτήρηση συνόρων βαλκανικών κρατών, η συμμετοχή σε ασκήσεις στα Βαλκάνια και στην Παύρη Θάλασσα, η συμμετοχή σε πολεμικές περιπολίες στον Περσικό, τα πάτριο της Σαουδική Αραβία, η αποστολή δυνάμεων στο Μάλι της Αφρικής, η πολιτική και κυρίως η στρατιωτική συνεργασία με το Ισραήλ, η νέα στρατιωτική συμφωνία με τις ΗΠΑ, οι δεκάδες αμερικάνικες βάσεις σε όλη τη χώρα για επιθετικές αποστολές κατά γειτονικών λαών, η συμμετοχή στην περικύκλωση της Ρωσίας που είναι σε εξέλιξη με την ατοϊκή άσκηση στην Παύρη Θάλασσα από περίπου 30 χώρες και της Ελλάδας με συμμετοχή προσωπικού. Συνεπώς, από τη λεγόμενη γεωπολιτική αναβάθμιση, στόχο που στοιχίζονται όλα τα αστικά κόμματα, θα έχουν ωφέλη μόνο κάποιοι επιχειρηματικοί όμιλοι και βέβαια οι πολεμικές βιομηχανίες των ισχυρών κρατών που τρίβουν τα χέρια τους. Από την άλλη,
ο ελληνικός λαός θα είναι πολιτικά οχαμένος, καθώς η μετατροπή της χώρας σε ορμητήριο των ΗΠΑ και του ΝΑΤΟ την κάνει στόχο των ανταγωνιστών. Αυτή η στάση της αστικής τάξης καθορίζει και τις ελληνοτουρκικές σχέσεις, τον ανταγωνισμό των αστικών τάξεων των δύο χωρών στην προσπάθεια της καθεμιάς για αναβάθμιση, και έτσι εξηγείται η σχέση των δύο χωρών που είναι πότε κρύο, πότε ζέστη, καθώς είναι δεδομένο πως οι ΗΠΑ θέλουν να κρατήσουν την Τουρκία στο ατοϊκό στρατόπεδο και να την αποκόψουν από τις σχέσεις με τη Ρωσία και την Κίνα. Και από την άλλη, και η αστική τάξη της Τουρκίας έχει επιθετικές βλέψεις, αφού έχει στρατό κατοχής σε τρεις χώρες, βάσει σε έξι κράτη, διεκδικεί εδάφη ανάμεσά τους και η Ελλάδα επιχειρεί προκλητικές ενέργειες κατά κυριαρχικών δικαιωμάτων. Αυτή την επιθετικότητα την τροφοδοτούν οι ΗΠΑ, η Ευρωπαϊκή Ένωση, το ΝΑΤΟ με τη στάση τους. Όλα αυτά τα γεγονότα, οι εξελίξεις, φανερώνουν ότι το επίδικο δεν είναι η ευημερία των λαών της Ελλάδας, της Τουρκίας και των άλλων λαών, αλλά η ικανοποίηση των στόχων που επιδιώκει ο Ευρωατλαντικός άξονας και οι αστικές τάξεις Ελλάδας και Τουρκίας, η ενεργειακή όμιλη, δηλαδή η συνεκμετάλλευση σε Αιγαίο και Ανατολική Μεσόγειο, που τίποτα θετικό δεν έχει για τους λαούς, καθώς η συνεκμετάλλευση όχι απλά δεν αναιρεί τους ανταγωνισμούς, αλλά προετοιμάζει νέο γύρο πιο σφοδρών συγκρούσεων. Αυτό που σήμερα, αγαπητοί σύντροφοι και φίλοι, προβάλλει από παντού, ως απαραίτητο για τους λαούς ή τον ελληνικό λαό, είναι η ανάγκη να δυναμώσει η πάλι ενάντια στον υπεραλληστικό πόλεμο και τις αιτίες του, αμφισβητώντας την καρδιά του προβλήματος, δηλαδή την καπιταλιστική εκμετάλλευση, για να μην χύσει ο λαός και τα παιδιά του το αίμα τους για τα συμφέροντα της αστικής τάξης, του ΝΑΤΟ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, των ΗΠΑ. Δεν πρέπει να υπάρχει καμία εμπιστοσύνη στις κυβερνήσεις που εναλλάσσουν στην εξουσία. Πρέπει να καταδικαστεί η επικίνδυνη πολιτική που εμπλέκει το λαό σε επεμβάσεις και πολέμους. Ο ελληνικός λαός δεν έχει τίποτα να χωρίσει με το λαό της Τουρκίας και τους άλλους λαούς, και αυτή η προσπάθεια θα εκφραστεί το επόμενο τετραήμερο στη Μυτιλίνη, στο διήμερο της ΚΝΕ, όπου νέοι και νέες από όλη τη χώρα θα διατρανώσουν την αντίθεσή τους στα υπεραλληστικά σχέδια. Αγαπητοί σύντροφοι και φίλοι, η ιστορική και πρόσφατη πείρα διδάσκει ότι κάθε ειρηνική, διπλωματική ή στρατιωτική προσπάθεια αναβάθμισης της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της αστικής τάξης συμβαδίζει αναγκαστικά με την αντιλαϊκή πολιτική για την επιβολή φτηνής εργατικής δύναμης, αύξηση του βαθμού εκμετάλλευσης, σφαλιασμό των εργασιακών και ασφαλιστικών δικαιωμάτων, ένταση της καταστολής, περιστολή των λαϊκών ελευθεριών. Η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας συστηματικά και γρήγορα επιδιώκει να ολοκληρώσει ό,τι άφησε ανανοκλήρωτο η προηγούμενη κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, που ο παδός της επεκτατικής οικονομικής πολιτικής εφάρμοσε πιστά την περιοριστική πολιτική των μνημονίων. Η εκδήλωση της πανδημίας, που επέδρασε σαν έναν επιπλέον χειρόφρενο, φέρνοντας πιο νωρίς την καπιταλιστική κρίση, αξιοποιείται από την κυβέρνηση για να ψηφιστεί πλήθος αντιλαϊκών νόμων, να βάλει εμπόδια στην πάλη του λαού και της νεολαίας. Παρά την ύπουλη προπαγάνδα, παρά την καταστολή, η πολιτική της βρήκε και βρίσκει ισχυρές αντιστάσεις από τους εργαζόμενους, την νεολαία, τους φοιτητές, τους μαθητές, με την καθοριστική παρέμβαση του ΚΚΕ και της ΚΝΕ. Οι χιλιάδες απεργοί, οι μεγάλες συγκεντρώσεις ενάντια στο αντεργατικό έκτρωμα, οι αγώνες των μαθητών και των φοιτητών δείχνουν ότι σε ένα μεγάλο μέρος του λαού η πολιτική της έχει καταδικαστεί. Αυτή η πάλη χρειάζεται να συνεχιστεί και να ενισχυθεί, βάζοντας στο στόχαστρο τον πραγματικό εχθρό, τα μονοπόλια για τους καπιταλιστές, την καπιταλιστική ιδιοκτησία και εκμετάλλευση. Αυτή είναι η ρίζα του προβλήματος, αυτό είναι το πολιτικό πρόβλημα σήμερα. Να απαλλαγεί η κοινωνία από τη σαπίλα και τον παρασιτισμό της αστικής τάξης. Αυτή είναι η προοπτική, το μέλλον της εργατικής τάξης. Αυτό μπορεί και πρέπει να δώσει όθηση στην πάλη για να βάζει εμπόδια το κίνημα να καθυστερεί, να διεκδικεί τη ζωή και τις σύγχρονες ανάγκες του, να μην εγκλωβίζεται στις κυβερνητικές αναλλαγές των κομμάτων που εξυπηρετούν τα συμφέροντα της αστικής τάξης, σε κάλπικα δίπολα του στυλ πρόοδο-συντήρηση που στοχεύουν στην νέα ενσωμάτωση των εργατικών λαϊκών δυνάμεων, όπως επιδιώκει ο ΣΥΡΙΖΑ, το Κινάλ, το κόμμα του Βαρουφάκη. Πίσω από τις κορώνες και τα μεγάλα λόγια είναι εκοφαντική η σύμπλευση όλων των κομμάτων στο Ταμείο Ανάκαμψης της Ευρωπαϊκής Ένωσης και στο στόχο της πράσινης και ψηφιακής μεταρρύθμισης. Ταμείο
που φτιάχτηκε με τα χρήματα των λαών, τα οποία είναι δεσμευμένα για να κατευθυνθούν σε ομίλους, ενώ για κάθε εκταμίευση ο λαός τα πληρώνει με νέα μέτρα, όπως με τον νόμο για τη δεκάωρη δουλειά, την αύξηση της απρίλειωτης εργασίας, τον περιορισμό των συνδικαλιστικών δικαιωμάτων με βάση τις ευρωπαϊκές βέλτιστες πρακτικές. Σε αυτή την κατεύθυνση κινείται και το νομοσχέδιο που ιδιωτικοποιεί την επικουρική ασφάλιση. Αυτό που συνδυματοδοτούν όλα είναι ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση, οι κυβερνήσεις, φορτώνουν την καπιταλιστική κρίση στις πλάτες των εργαζόμενων, καθώς η προσπάθεια της καπιταλιστικής ανάκαμψης δεν περιλαμβάνει αποκατάσταση των δικαιωμάτων και του λαϊκού εισοδήματος, δεν προβλέπει πόρους για την υγεία, την παιδεία, τις κοινωνικές υπηρεσίες για έργα προστασία της ζωής του λαού. Άλλωστε, τόσο το σχέδιο Ελλάδα 2.0 της Νέας Δημοκρατίας, όσο και το σχέδιο Ελλάδα Plus του ΣΥΡΙΖΑ, φανερώνουν την ουσιαστική σύμπλευσή τους στις επιδιώξεις της αστικής τάξης παρά τις υπαρκτές και τεχνικά προκαλούμενες διαφορές. Αυτό συμπαθοδοτούσε και παλιότερα το σύνθημα του ΣΥΡΙΖΑ, θα λογαριαστούμε μετά, η πρόταση για μορατόριον μέσα στην πανδημία. Αυτό σηματοδότησε η ψήφιση από τον ΣΥΡΙΖΑ 55 άρθρων του νομοσχέδιου εκτρώματος. Αυτό σηματοδοτεί μια μέρα μετά την παρουσίαση του προγράμματος του ΣΥΡΙΖΑ η ομιλία Τσίπρα στο συνέδριο του ΣΕΒ και οι εξηγήσεις που έδωσε ότι οι προτάσεις του δεν στοχεύουν παρά στην εξασφάλιση της κοινωνικής συνοχής και τη στήριξη του κεφαλαίου ποικιλοτρόπος. Ο ΣΥΡΙΖΑ, όπως και πριν έτσι και τώρα, δηλώνει έτοιμος να κάνει τη βρώμικη δουλειά, εξασφαλίζοντας την ενσωμάτωση της δυσαρέσκειας και των κοινωνικών εντάσεων, και αυτό εννοεί όταν λέει ότι η καπιταλιστική ανάπτυξη μπορεί να είναι συμπεριληπτική, δηλαδή ότι μπορεί να ευνοήσει και τους επιχειρηματίες και τους εργαζόμενους. Είναι το μήνυμα ότι τίποτα από όσα ισχύουν δεν θα καταργήσει, όπως έκανε όταν ήταν κυβέρνηση, όπως δεν κατήργησε στα μνημόνια, αλλά ψήφισε καινούρια. Επιδιώκουν βεβαίως με την προπαγάνδα τους όλοι, με έβγες λέξεις όπως εξυγχρονισμός, αξιολόγηση, συμπεριληπτικότητα και άλλα, να κρύψουν την πραγματική ουσία, ότι ποτέ και πουθενά στον κόσμο δεν συναντήθηκαν ούτε πρόκειται να συναντηθούν τα πραγματικά δικαιώματα και οι ανάγκες των εργαζόμενων και του λαού με τα κέρδη και τα προνόμια των βιομηχάνων, των εφοπλιστών, των μεγάλων επιχειρηματιών. Αυτό επιβεβαιώνεται περίτρανα και από τη διαχείριση της πανδημίας και από την εξωτερική πολιτική και από την επίθεση στα δικαιώματα των εργαζόμενων και της νεολαίας. Το ζητούμενο δεν αφορά μόνο την αξιοπιστία των άλλων κομμάτων, αλλά στην ανάγκη ο λαός να σημαδέψει το αστικό καπιταλιστικό σύστημα. Πρέπει να πληρώσουν όλοι αυτοί που με την πολιτική τους και τους νόμους τους περνάνε στην ιστορία εργατικές κατακτήσεις που κερδίθηκαν με αίμα. Πρέπει να πληρώσουν για το νέο κουστούμι του νέου υπερμνημόνιου που θα φορέσουν στο λαό. Πρέπει να πληρώσουν για την επίθεση στη νέα γενιά, στους μαθητές, στους φοιτητές, στους νέους εργαζόμενους. Και αυτή βεβαίως δεν είναι άλλη παρά η αστική τάξη, η Ευρωπαϊκή Ένωση, κυβερνήσεις και τα κόμματα που τους υπηρετούν, είτε αποθεώνοντάς τους, όπως η Νέα Δημοκρατία, είτε επαναλαμβάνοντας χρεοκοπημένους μύθους ότι ο καπιταλισμός, η Ευρωπαϊκή Ένωση μπορεί να εξανθρωπιστούν όπως ο ΣΥΡΙΖΑ, το ΚΙΝΑΛ, το ΜΕΡΑ25. Από κάθε πρόβλημα που ζει σήμερα η εργατική οικογένεια, οι μετανάστες, προκύπτει μία μεγάλη αντίφαση. Από τη μια, όλες οι εξελίξεις της επιστήμης και της τεχνικής προσφέρουν τεράστιες δυνατότητες για μία καλύτερη ζωή με περισσότερα και ανώτερου τύπου δικαιώματα, και από την άλλη η ζωή των πολλών κατακώνεται. Από κάθε πρόβλημα που αντιμετωπίζουν σήμερα οι εργαζόμενοι, οι μετανάστες, οι πρόσφυγες, προκύπτει ότι η αποδυνάμωση της δράσης, της οργάνωσης των εργαζομένων έχει βγάλει χαμένους μόνο τους εργαζόμενους. Όσο η μεγάλη εργοδοσία θέτει υποδιωχμό τα σωματεία, τόσο πρέπει να δυναμώσει η συλλογική οργάνωση. Τόσο τα ίδια τα σωματεία με τη δράση τους οφείλουν να αγκαλιάσουν τους προβληματισμούς, τις διεκδικήσεις των εργαζόμενων, εκεί που πραγματικά γίνεται η μητέρα των μαχών, στους χώρους δουλειάς, στους κλάδους, στις λαϊκές γειτονιές. Ο σημερινός αγώνας μπορεί να γίνεται αποτελεσματικός και όσο γίνεται πιο μαζικός, όσο στρέφει τα πυρά του ενάντια στον πραγματικό αντίπαλο, αφαιρώντας τη δυνατότητα να χειραγωγεί το λαό και να μετατρέπει το κίνημα σε ασανσέρ αντιλαϊκών κυβερνήσεων. Σε αυτόν τον αγώνα, οι μετανάστες έχουν στην πρώτη γραμμή στήριγμα και οργανωτή το ΚΚΕ, έμπειρο, ετοιμοπόλεμο, δοκιμασμένο, με πρόγραμμα και πρόταση εξουσίας που δίνει διέξοδο από τη σημερινή βαρβαρότητα,
γιατί το ΚΚΕ δεν έχει γραμμάτια να ξεπληρώσει ούτε στην Αττική Τάξη, ούτε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ούτε στο ΝΑΤΟ. Το ΚΚΕ είχε και έχει μέτωπο σταθερό ενάντια σε όλες τις αστικές κυβερνήσεις, είναι αντιπολίτευση σε όλα τα αστικά κόμματα που επιβάλλουν αντιλαϊκά μέτρα που είναι ευθυγραμμισμένα με την πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης του ΝΑΤΟ. Η ζωή απέδειξε περίτρανα πως μόνο το ΚΚΕ μπορεί να αντιπολιτευτεί με συνέπεια και δράση την αντιλαϊκή πολιτική χθες, σήμερα, αύριο, όποιο αστικό κόμμα κι αν είναι στην κυβέρνηση. Το ΚΚΕ, υπηρέτης των κερδών των λίγων και των επικίνδυνων σχεδιασμών τους εντός και εκτός συνόρων, δεν θα γίνει. Δεν περιμένουμε κάποια μεγάλη μέρα για να δράσουμε. Δρούμε από τώρα στην πρώτη γραμμή της εργατικής λαϊκής πάλης. Ανοίγουμε ροχμές που δείχνουν το δρόμο για το αύριο, που μπορεί να είναι ελπιδοφόρο μόνο με το λαό πραγματικά στην εξουσία, με κοινωνικοποιημένα τα μέσα παραγωγής, κεντρικό σχεδιασμό της οικονομίας, με εργατικό έλεγχο στην παραγωγή, με ενεργητική συμμετοχή στην άσκηση για τον έλεγχο της εξουσίας. Καταθέτουμε όλες μας τις δυνάμεις στην ταξική ανασυγκρότηση του εργατικού συνδικαλιστικού κινήματος και στην ισχυροποίηση της κοινωνικής συμμαχίας της εργατικής τάξης με τα φτωχά λαϊκά στρώματα της πόλης και της Υπαίδρου. Όχι μόνο δεν υποτασσόμαστε στο σημερινό αρνητικό σχετισμό, αλλά έχοντας πλήρη επίγνωση, εξετάζουμε εξαντλητικά τον εαυτό μας με στόχο να αναμετρηθούμε με δυσκολίες και αδυναμίες και να προχωρήσουμε μπροστά με βάση το στρατηγικό μας στόχο. Με την ίδια συνέπεια που παλεύουμε για τα συμφέροντα των Ελλήνων εργαζομένων, με την ίδια συνέπεια υπερασπιζόμαστε τη θέση και τα συμφέροντα των ξένων εργατών, των μεταναστών και των παιδιών τους, όπως παλεύουμε η εργατική τάξη της Ελλάδας να γυρίσει την πλάτη στην αστική τάξη και τα κόμματά της, το ίδιο παλεύουμε και με τους μετανάστες για να πάρουν εκδίκηση για τα βάσανά τους, μπαίνοντας στον κοινό αγώνα για μια καλύτερη ζωή, για μια άλλη κοινωνία του σοσιαλιστική. Από αυτή τη σκοπιά, το ΚΚΕ υπερασπίζονται τα καθημερινά επίγοντα προβλήματα των μεταναστών και παλεύει για καμία διάκριση στα εργασιακά δικαιώματα, για νομιμοποίηση των μεταναστών που ζουν στη χώρα μας χωρίς παρατυπίες, για άδειες παραμονής, για κατάργηση των προβλέψεων για διαδικασίες ασύλου στην πρώτη χώρα υποδοχής και της κοινής δήλωσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης της Τουρκίας, για μετακίνηση των προσφύγων και μεταναστών στις χώρες πραγματικού προορισμού τους. Να κλείσουν όλα τα hotspot στα νησιά του Αιγαίου, καμία δομή εγκλωβισμού, όπως και να ονομαστεί, άμεσο απεγκλωβισμό όλων από τα νησιά. Να μπουν εμπόδια σε μια σειρά ρατσιστικών στάσεων και πρακτικών που αναπαράγονται στο έδαφος της ανισοτιμίας, της διαφορετικής θρησκείας, γλώσσας κτλ. Αγαπητοί σύντροφοι και συντρόφισσες, αγαπητοί φίλες και φίλοι, ο σύντροφος ποιητής Γιάννης Ρίτσος έγραψε το συγκλονιστικό στίχο. Εμείς δεν τραγουδάμε για να ξεχωρίσουμε, αδελφέ μου, από τον κόσμο. Εμείς τραγουδάμε για να σμίξουμε τον κόσμο. Ψηλά τις σημαίες, πάντα στην πρώτη γραμμή, έτοιμοι για νέους μεγάλους αγώνες. Ευχαριστώ.